Πετκάκης πέρασε από τον Κούτσι, η μπάλα, ο Κολοβός στη μεγάλη ευκαιρία για το 1-0 του Πανιωνίου στο 42. Εδώ ήταν 5 παίκτες του Αστέρα στην περιοχή, η μπάλα όμως πέρασε. Ο Κολοβός είχε την ευκαιρία στο 4ο λεπτό, δεν τα κατάφερε, τώρα όμως δεν άφησε την ευκαιρία να πάει χαμένη. Με το πρώτο γκολ της καριέρας του με τον Πανιώνιο βάζει μπροστά την ομάδα της Νέας Σμύρνης 3 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τσαμπούρης θα πάει εξτρέμ, μπακ θα παίξει ο Αργυρόπουλος. Η μπάλα εδώ χτυπά στο χέρι του Περόνε, πέναλτι για τον Πανιώνιο στο 73. Ο Αμπτουλάγεφ, ο Περόνε με απλωμένο χέρι, η μπάλα βρίσκει πάνω στο χέρι του Αργεντινού. Ο Πανιώνιος κερδίζει πέναλτι. Ο Αμπτουλάγεφ, ο Περόνε με απλωμένο χέρι, η μπάλα βρίσκει πάνω στο χέρι του Αργεντινού. Ο Πανιώνιος κερδίζει πέναλτι. Ο Κούτσι απέναντι στον Χακόμπο. Παίρνει φόρα ο Φινλανδός και στέλνει την μπάλα out. Μεγάλη ευκαιρία του Πανιωνίου χάνεται στον Σάμαρη. Αυτός πέρασε ανάμεσα από δύο αντιπάλους. Η πάσα του για τον Σκέμπρη είναι πολύ καλή. Ο Φορμίκα μπαίνει στη φάση ο Βουλουλάκης. 2-0 ο Πανιώνιος στο 77. Είναι η τρίτη φορά που ο Σάμαρης δημιουργεί επικίνδυνη κατάσταση στην περιοχή του Αστέρα. Στις προηγούμενες δύο ο Πανιώνιος δεν σκόραρε. Εδώ όμως, ευνοημένος και από την κόντρα, ο Πανιώνιος πετυχαίνει το 2-0 με το δεύτερο γκολ του Γουνδουλάκη.